But today I was extremely pleased to meet him at a very particular moment for Cyprus and for its people. In a little more than a month, the first Cypriot presidency of the Council of the European Union will be inaugurated. It comes at very challenging times when Europe takes additional steps to growth and job creation. And therefore, I was glad to hear that Cyprus is fully ready for the presidency, ready to take its responsibility. Γνωρίζω τον πρόεδρο Χριστόφια, τον αγαπητό φίλο Δημήτρη, εδώ και αρκετό καιρό τώρα. Είναι η τρίτη φορά που έρχομαι στην Λευκοσία εδώ και 2,5 χρόνια και ήδη έχουμε συναντηθεί σε 15 διαφορετικά συμβούλια. Ωστόσο, σήμερα είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που τον συναντώ σε μια πολύ ξεχωριστή στιγμή για την Κύπρο και για το λαό της. Σε κάτι λιγότερο από ένα μήνα θα εγκαινιαστεί η πρώτη Κυπριακή Προεδρία του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε καιρούς με πολύ μεγάλες προκλήσεις, όταν η Ευρώπη κάνει περαιτέρω βήματα για ανάπτυξη και δημιουργία θέσεων εργασίας. Για το λόγο αυτό, χάρηκα που άκουσα ότι η Κύπρος είναι πλήρως έτοιμη για την Προεδρία, έτοιμη να αναλάβει την ευθύνη της. President Christofias and myself have had a very fruitful meeting today, a working meeting. And we discussed two main topics, the outlook for the Cypriot presidency and the preparations of the June European Council. And let me say a few words about the key points of our discussion. Ο πρόεδρος Χριστόφιας και εγώ είχαμε μια πολύ επικοδομητική συνάντηση σήμερα, μια συνάντηση εργασίας. Συζητήσαμε δύο βασικά θέματα, την προοπτική για την Κυπριακή Προεδρία και τις προετοιμασίες του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου του Ιουνίου. Επιτρέψτε μου εδώ να πω λίγα λόγια για τα σημεία κλειδιά της συζήτησής μας. A few days ago, on the 23rd of May, the President and other European leaders, as well as myself, have reached a common understanding on how to boost growth and jobs in Europe. Πριν από λίγες μέρες, την 23η Μαΐου, ο πρόεδρος Χριστόφιας, άλλοι Ευρωπαίοι ηγέτες καθώς και εγώ, καταλήξαμε σε συναντήληψη για το πώς να δώσουμε όθηση στην ανάπτυξη και τις θέσεις εργασίας στην Ευρώπη. The discussion about growth is not new. We already share a growth strategy and it has been a constant concern. However, our ongoing work on growth has been overshadowed by our vital efforts to ensure financial stability in the Eurozone. But it is no less important. Η συζήτηση για την ανάπτυξη δεν είναι κάτι καινούριο. Ήδη μοιραζόμαστε μια στρατηγική για την ανάπτυξη και αυτό ήταν μια συνεχής ανησυχία. Ωστόσο, η συνεχιζόμενη εργασία για την ανάπτυξη έχει επισκιαστεί από τις ζωτικές προσπάθειές μας να διασφαλίσουμε χρηματοοικονομική σταθερότητα στην Ευρωζώνη. Ωστόσο, αυτό δεν είναι λιγότερο σημαντικό. And there should be no misunderstanding. It is obvious that opposing deficit reduction and growth is a false debate. They are two sides of the same coin. Without sound public finances, there can be no sustainable growth. But without sustainable growth, the measures to bring our debt levels under control do not attain their full impact. Και δεν θα πρέπει να υπάρχει καμία παρεξήγηση. Είναι εμφανές ότι το να τοποθετούμε την μείωση του ελλείμματος στον αντίποδα της ανάπτυξης είναι μια ψευδής και ασφαλμένη συζήτηση. Είναι οι δύο πλευρές του ίδιου νομίσματος. Χωρίς υγιή δημόσια οικονομικά δεν μπορεί να υπάρξει βιώσιμη ανάπτυξη. Αλλά χωρίς βιώσιμη ανάπτυξη, τα μέτρα για τον έλεγχο των επιπέδων του χρέους δεν μπορούν να αξιοποιηθούν πλήρως. In the short term, we all agreed that we should structure our work around three pillars based on the European 2020 strategy. Βραχυπρόθεσμα, συμφωνήσαμε όλοι ότι θα πρέπει να διαρθρώσουμε την εργασία μας γύρω από τρεις πυλώνες που βασίζονται στην στρατηγική Ευρώπη 2020. First pillar, we will mobilize EU policies to fully support growth. For example, rapid progress is needed on important legislative proposals, such as the Single Market Act or the Energy Efficiency Directive. We should also finalize the European patent before the end of the Danish presidency. And the European institutions need to pursue their work on how to better use international trade as engine for growth. Several major trade agreements are underway. Πρώτον,
Θα κινητοποιήσουμε τις ευρωπαϊκές πολιτικές για την πλήρη στήριξη της ανάπτυξης. Για παράδειγμα, χρειάζεται ταχεία πρόοδος επί σημαντικών νομοθετικών προτάσεων, όπως είναι η πράξη της ενιαίας αγοράς ή η οδηγία για την ενεργειακή αποδοτικότητα. Χρειάζεται επίσης να οριστικοποιήσουμε το Ευρωπαϊκό Δίπλωμα Ευρεσιτεχνίας πριν το τέλος της Δανικής Προεδρίας. Τα ευρωπαϊκά θεσμικά όργανα πρέπει να συνεχίσουν να εργάζονται για την βέλτιστη δυνατή χρήση και αξιοποίηση του διεθνούς εμπορίου ως μηχανή για την ανάπτυξη και έχουν ήδη δρομολογηθεί πολλές σημαντικές εμπορικές συμφωνίες αυτή τη στιγμή. Second pillar, we will step up our efforts to finance the economy through investments and better access for small and medium-sized enterprises to credit to complement reforms. We invited the European Investment Bank Board to consider an increase of capital by June to be used in supporting projects across the European Union. And we welcome, in this second pillar, the agreement on the pilot on project bonds, and we look forward to the report from the Commission on reprogramming on the current structural funds to support growth and jobs. Δεύτερον, θα επιταχύνουμε τις προσπάθειές μας για τη χρηματοδότηση της οικονομίας μέσω επενδύσεων και καλύτερης πρόσβασης των μικρομεσαίων επιχειρήσεων στις πιστώσεις, ώστε να συμπληρωθούν οι μεταρρυθμίσεις. Καλέσαμε το Διοικητικό Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων να εξετάσει την αύξηση του κεφαλαίου μέχρι τον Ιούνιο, ώστε να χρησιμοποιηθεί προς στήριξη έργων σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Καλωσορίζουμε σε αυτό το δεύτερο πυλώνα την συμφωνία για τα πιλωτικά ομόλογα έργων και αναμένουμε την έκθεση της Επιτροπής για τον επαναπρογραμματισμό των υφιστάμενων διαρθρωτικών ταμείων για τη στήριξη της απασχόλησης και των θέσεων εργασίας. And third pillar, we will strengthen job creation. We need reforms and measures to support the labor demand and job creation. National job plans should be given high prominence and fully used to exploit synergies between the Union and national level instruments, in particular to combat youth unemployment. Τρίτον, θα ενισχύσουμε την δημιουργία θέσεων εργασίας. Χρειαζόμαστε μεταρρυθμίσεις και μέτρα για την στήριξη της ζήτησης εργατικού δυναμικού και της δημιουργίας θέσεων απασχόλησης. Τα εθνικά σχέδια για θέσεις εργασίας πρέπει να κατέχουν εξέχουσα θέση και να χρησιμοποιηθούν πλήρως, προκειμένου να αξιοποιηθούν οι συνέργειες μεταξύ ευρωπαϊκών και εθνικών μηχανισμών, συγκεκριμένα για την καταπολέμηση της ανεργίας των νέων. At the end of June, just before the change of rotating presidencies, the European leaders will meet in Brussels and will discuss the EU's future multi-annual financial framework 2014-2020 for the very first time at the summit level, in the context of the growth agenda in all its forms. Στο τέλος Ιουνίου, λίγο πριν την αλλαγή των εκπεριτροπής προεδριών, οι Ευρωπαίοι ηγέτες θα συναντηθούν στις Βρυξέλλες και θα συζητήσουν το μελλοντικό πολυετές δημοσιονομικό πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την περίοδο 2014-2020 και για πρώτη φορά σε επίπεδο κορυφής, στο πλαίσιο της ατζέντας για την ανάπτυξη σε όλες τις μορφές. These discussions will set the stage for the high-level negotiations, which will continue during the Cypriot presidency. Our goal is to conclude them by the end of this year, to equip the EU with a growth and job-enhancing tool, which will support both directly and indirectly thousands of investment in different areas, from research and development, to enterprises, to transport or energy infrastructure, as well as people seeking jobs or upgrading qualifications. Αυτές οι συζητήσεις θα θέσουν το πλαίσιο για τις υψηλού επίπεδου διαπραγματεύσεις, οι οποίες θα συνεχιστούν κατά τη διάρκεια της Κυπριακής Προεδρίας. Ο στόχος μας είναι να ολοκληρωθούν μέχρι το τέλος αυτού του έτους, προκειμένου να εφοδιαστεί η Ευρωπαϊκή Ένωση με ένα εργαλείο για την ενίσχυση της ανάπτυξης και των θέσεων εργασίας, το οποίο θα υποστηρίξει τόσο άμεσα όσο και έμεσα χιλιάδες επενδύσεις σε διαφορετικούς τομείς, από την έρευνα και την ανάπτυξη ως τις επιχειρήσεις, τις μεταφορές ή τις υποδομές ενέργειας, καθώς και θα στηρίξει τους ανθρώπους οι οποίοι αναζητούν εργασία ή όσους επιθυμούν να αναβαθμίσουν τα προσόντα τους. To achieve best possible results, we, the Cypriot presidency and myself, need to cooperate very closely and harmoniously, and we will. This is also the topic
of our discussions today. Για την επίτευξη των καλύτερων δυνατών αποτελεσμάτων, εμείς, η Κυπριακή Προεδρία και εγώ προσωπικά, χρειάζεται να συνεργαστούμε πολύ στενά και αρμονικά και θα το πράξουμε. Αυτό είναι επίσης και το θέμα των συζητήσεων μας σήμερα. We have also discussed other important initiatives which will need to be concluded under the Cypriot presidency, such as levers of the Single Market Act, the completion of the asylum package, and the proposals from the financial services package. Επίσης, συζητήσαμε και άλλες σημαντικές πρωτοβουλίες, οι οποίες πρέπει να ολοκληρωθούν κατά τη διάρκεια της Κυπριακής Προεδρίας, όπως είναι η μοχλή της πράξης ενιαίας αγοράς, η ολοκλήρωση του πακέτου ασύλου και οι προτάσεις από το πακέτο χρηματοπιστωτικών υπηρεσιών. Finally, President Christofias informed me about recent developments in the Cyprus settlement talks. The European Union continues to attach utmost importance to the continuation of the negotiations and calls on both sides to make every effort to pave the way for a comprehensive settlement. Status quo is in no one's interests. Although this is a Cypriot-led process, the European Union stands ready to provide the necessary support. The ultimate goal is a united Cyprus in the European Union. Εν κατακλείδη, ο Πρόεδρος Χριστόφιας με ενημέρωσε για τις πρόσφατες εξελίξεις στις συνομιλίες για τη λύση του Κυπριακού. Η Ευρωπαϊκή Ένωση συνεχίζει να αποδίδει ύψιστη σημασία στη συνέχιση των διαπραγματεύσεων και απευθύνει έκκληση και στις δύο πλευρές να καταβάλουν κάθε προσπάθεια ώστε να προετοιμαστεί το έδαφος για μια συνολική λύση. Το status quo δεν είναι προς το συμφέρον κανενός. Παρά το γεγονός ότι πρόκειται για μια διαδικασία κυπριακής ιδιοκτησίας, η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι έτοιμη να παρέχει κάθε απαραίτητη στήριξη. Ο τελικός στόχος είναι μια ενωμένη Κύπρος εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. With regard to Turkey, I recalled the strong support which the European Council already provided in December 2011 to the upcoming Cypriot presidency. The presidency is a fundamental feature of our union, based on the EU treaty, and must be fully respected by all. Thank you, Mr. President, for your hospitality, and let's continue our work today. Thank you, Mr. President. Αναφορικά με την Τουρκία, υπενθύμησα την ισχυρή στήριξη την οποία το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο έχει ήδη προσφέρει το Δεκέμβριο του 2011 στην επερχόμενη Κυπριακή Προεδρία. Η Προεδρία είναι ένα θεμελιώδες χαρακτηριστικό της Ένωσής μας, που βασίζεται στη συνθήκη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και πρέπει να την χάνει πλήρου σεβασμού από όλους. Αγαπητέ Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ τη φιλοξενία μας και ας συνεχίσουμε τις εργασίες μας. Thank you.